Βγήκα βόλτα μια νύχτα που κλαίγε ο ουρανός. Παγωμένη πολιτεία, μα με ζέσαινε ο καπνός. Μες στα νέφη η σελήνη ήταν κρυμμένη. Απόψε νιώσε μόνη, κανείς δεν καταλαβαίνει. Τη βλέπουν τόσο όμορφη, γι' αυτοί γράφουν επίματα. Μα πέρασε μονάχη μέσα από 40 κύματα. Προσπάθησε να αγγίξει με κάποιον να συνδεθεί. Μα απέχει από τους ανθρώπους, ίσα απέχει και από τη γη. Και πονάει προπολή. Αυτή η μοναξιά θα γίνει καταστροφή. Αν αγγίξει αυτή τη γη, γι' αυτό από μακριά μπορεί να την καμαρώνει, να της κρατά συντροφιά. Στις λιακάδες και το χιόνι δεν γουστάρω να κουμπάω. Κι ας δεν βρίσκω να αγγίζω, αγνοώντας τις φορές που μου είπαν δεν αξίζω. Χαρούμενος να είμαι και σε όνειρα να ελπίζω. Όμως ξέρω τους ανθρώπους, γι' αυτό πλέον δεν καχίζω. Και τους είδα να χτυπάνε όσους πέσανε στο χώμα, να αποζητάνε αίμα. Στις ζωές τους να μπει χρώμα. Και τους είδα και τους είπες, όμως δεν πειράζει, είπες. Έκρινες το πεσμένο, δεν σηκώθηκες, του είπες. Τέτοιες που είπες ναι, τα ζώα για το φτιάξανε ομάδες. Βγαίνουν γύρω μέσα στις πόλεις και τη βλέπουν ενταβάδες. Αθετούνε συμφωνίες, δεν τηρούν αυτά που λένε. Έχουν φράζες σύμβιλοι, δεν βγαίνουν μόνοι στο τερέν. Χάνουν την ουσία, θέλουνε καλά ρε φρέν. Δίνονται με μάρκες κι ας αξίζουνε μηδέν. Είπες για σένα πέθανε, πως τολμάς να ξεχνάς. Είπες για σένα πέθανε, πως τολμάς να του μιλάς. Είπες μεγάλα λόγια αγνοώντας σε σημαίνουν. Πως πληγώνουν, πως σκοτώνουν και στο νου το γύρω μένουν. Και εύχομαι ποτέ αδερφέ να μην το ζήσεις. Να πεθαίνεις στο μυαλό σου παίζοντας επαναλήψεις από συζητήσεις με σένα ή κι αυτούς που κάποτε υποτίμησες κοροϊδεύοντας. Γιατί τότε ήρθε η ώρα, τότε ήταν η σειρά τους. Μαγιά τους που σε γάμισαν, μαγιά τους που σαχώνουν. Γιατί έπρεπε να μάθεις πως τα λόγια σου πληγώνουν και ματώνουνε τα μέσα μου όταν τα κοιτώ. Γιατί αντικρίζω ένα ξερό αγρό. Άκουσα τη λάχεσες που μου γράφει κακό. Νωρίς κόψε το νήμα, έλεγε συνάνθρωπο και δεν είχα τι να πω. Στο χωράφι ήμουν μόνος, είχα κανονίσει σέντρα. Όμως άργησε ο χρόνος και είμαι μόνος στο τοπίο. Κάθομαι και αναλύω άμα χτίζω το παρόν μου ή το μέλλον μου διαλύω. Και παρατηρώ πως η ζωή μου το αγρόσπημα. Εγώ εν τέλει είμαι το μόνο απόστημα.